Λοιπόν, Σελίνα, τι να σου πω. Τι να σου πω, ρε παιδί μου. Ό,τι και να πω, θα είναι λίγο μπροστά σε αυτά που νιώθω. Αλλά επειδή η περίσταση απαιτεί να πω κάτι, θα πω μόνο μία λέξη. Μπράβο. Τι κολλάει αυτό, ρε Μπίλια? Το μπράβο, στο κορμί σου. Γιατί, τι έχει το κορμί μου? Τι είναι αρά. Έλα ρε Μπίλια, πώς την πλάκα, άσε με να κάνω την ηλιοθεραπεία μου. Και το αντέχεις εσύ να ηλιοθεραπίζεσαι και εγώ να βασανίζομαι? Γιατί στο λέω, βασανίζω. Από τι μωρέ? Από την κορμάρα. Πήγαινε τότε παραπέρα να μην τη βλέπεις. Και άμα πάω παραπέρα και δω καμιά άλλη, δεν θα είναι διπλό το κακό? Δεν θα βασανίζομαι εις διπλούς? Έλα ρε Μπίλια, μη με κουράζεις άλλο. Ωραία, θα μπω λοιπόν στο θέμα χωρίς περιστροφές. Είσαι να κάνουμε μαζί 5 παιδιά για να μην πάω φαντάρο? Βρε πας και σε βάρος ο ήλιος. Εν ανάγκη θα σε πληρώσω. Εσύ δεν τρώγεσαι με τίποτα. Πού πας, φεύγεις? Σαλίνα. Στρεμμένα παίρνουνε φαντάρο. Άκου τι του ήρθε να μου πεις. Πάει, τρελάθηκε τελείως. Ποιος τα λες? Ο Μπίλιας. Είναι για τα σίδερα σου λέω. Τι έκανε? Ήρθε και μου είπε να του κάνω 5 παιδιά για να μην πάει φαντάρος. Άκου εκεί. Και εσύ τι του είπες? Τι να του πω βρε Ούφο, τι να του πω ναι? Εσύ τι θα του έλεγες? Ας μου το έλεγε εμένα και ήξερα τι θα του έλεγα εγώ. Αλλά σώψε και αυτά τα μαγνητικά ρευστά. Μη μου πεις ότι έχεις πέσει στον έρωτά του και αυτός σε θέλει. Και όντως έτσι είναι. Τι να σου πω, σαν ότι και εσύ τρελή δεν είσαι. Αλλά τέλος πάντων, μη στενοχωριέσαι όμως. Φιλότητα στη φιλότητα θα φτάσει και σε σένα. Πού θα πάει? Ναι, Είμαι σίγουρη. σίγουρο. Πρόσεξε μόνο πώς θα το παίξεις. Ας πες μου Σαλίνα μου, πώς θα το παίξω? Λοιπόν, άκου. Τι θες να παιδάκι μου? Από σένα δεν θέλω τίποτα. Αυτό μας θέλει. Από τη Φλόρα όμως θέλω κάτι. Φλόρα, μπορώ να σου πω? Λέγε γρήγορα γιατί βιάζομαι. Γεια σου. Και επειδή και εγώ βιάζομαι, θα στα πω να μου συντώνεις. Πού δεν πας να δουλειά? Θα σου φέρω ρε παιδί μου, κάτσε να δούμε, θα κάτσει. Άμα δεν κάτσει, σου φέρω. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Μπαίνω στο θέμα χωρίς περιστροφές και τέτοια γιατί βιάζομαι, επίγομαι. Είσαι να κάνουμε μαζί 5 παιδιά για να μην πάω στον Πάρο. Τι έκανε λέει? Έλα μωρέ, τι έγινε να πούμε και σε φινάλε θα δίνω, θα παίρνεις εσύ και εγώ δεν σε ξέρω να βλέπω τέτοια. Το ορκίζομαι. Να πούμε τι είναι κάθε το κάνουμε κι εμείς. Λοιπόν, ή το παραμύθι μου έχει παλιώσει και δεν πιάνει, ή ακόμα χειρότερα έχω ντομενοδιώξει. Δεν εξηγείται αλλιώς. Τώρα πια φίλε μου τίποτα άλλο δεν μένει παρά να χωθώ στην έδρα. Και δεν ταιριάζουμε και τα μαγνητικά μας ρευστά. Τι να γίνει, πρέπει να το αντέξω. Είναι η τελευταία μου ελπίδα. Δεν έχω άλλα περιθώρια, κύριε. Έτσι και το καθυστερήσω το πράγμα κι άλλο. Πάει, θα βγάλω τυρί. Τι είναι τώρα? Εύα, Εύα, Εύα.